Προσωπικότητα που έχει σημαδέψει με την παρουσία της στη νεοελληνική μουσική και πιο γενικά τη νεοελληνική σκηνή, ο Μάνος Χατζηδάκης. Άνθρωπος πολύ ιδιωτικός, με ήθος λόγου και πράξης, με σπάνια συνέπεια σκέψης, έργου, ζωής. Ευαίσθητος παρατηρητής, διορατικός και οξυδερκής σχολιαστής της ελληνικής πραγματικότητας σε κάθε μορφή της. Συνθέτης, τραγουδοποιός, όπως έχει δηλώσει ο ίδιος, συγγραφέας, ποιητής, ένας από τους σημαντικότερους πνευματικούς ανθρώπους της εποχής μας. Με τον Μωρίς Μπεζάρ γνωρίστηκαν τέλη της δεκαετίας του 50. Έγιναν πρώτα φίλοι, όπως έχει πει ο Μάνος Χατζηδάκης, και μετά έτυχε να συνεργαστούν. Όρνηθες, Τραβιάτα, Διόνυσος είναι μερικές από τις πιο σημαντικές στιγμές της συνεργασίας αυτής. Με την ευκαιρία της παρουσίασης του Διόνυσου στο θέατρο της Επιδαύρου πριν μερικά χρόνια, μας έδωσαν τη συνέντευξη που παρακολουθούμε. Είμαστε φίλοι, είχαμε πολλές φορές κοινά οράματα, αυτό μας προσήγγισε και πολλές φορές η συνεργασία μας ήταν το αποτέλεσμα της σχέσεώς μας, όχι μια σχέση που έγινε από την εργασία μας. Καταλάβατε. Δεν μπορούσε να γίνει διαφορετικά. Όταν μιλούσαμε για την Τραπιάτα και γελούσαμε και μας ενθουσίαζε κάτι, ήταν επόμενα να κάνουμε την Τραβιάτα. Δεν αποφασίσαμε ψυχρό να κάνουμε την Τραβιάτα και ο Μπεζάρ διάλεξε εμένα σαν μαέστρο, γιατί υπάρχουν πολύ σημαντικότεροι μαέστροι που μπορούσαν να τους διαλέξει και να κάνει τη δουλειά του. Αλλά ήταν μια κοινή, πώς να σας πω, επαφή πάνω στο έργο. Avec Manos, c'est une longue histoire, une grande évolution. On a commencé avec Ornithis. Ornithis. Et il a fait l'Ange Artebise avec Jean Cocteau. Vous vous connaissez depuis très longtemps. 1960. Il a dirigé pour moi l'opéra La Traviata. On a toujours été en collaboration spirituelle, active. Même quand on ne se voit pas, il y a une familiarité, il y a quelque chose. Et souvent, même sa musique de Manos m'inspire pour une autre musique. Je trouve des rapports avec lui, avec Mozart, qui sont très profonds, qui sont très subtils, avec Mahler. Et les quelques musiciens de la famille comme ça, on se rencontre et on a des rapports très constructifs. Πιστεύετε ότι σύντομα κάτι μπορεί να βγει πάλι από αυτή τη φιλία? Κοίταξε, οι φιλίες δεν έχουν ποτέ προγραμματισμούς. Μπορεί να βγει, μπορεί να μην βγει τίποτα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι θα πάψουμε να έχουμε μια ενιαία παρακολούθηση και αντιπαρακολούθηση ο ένας τον άλλο. Je crois qu'on a envie de faire encore un enfant ensemble. Είμαι της αγάπης γιος και δυο είδων ανιψιός. Γεννιέμαι, πεθαίνω, ζύγος μα και σκορπιός. Φίλους έχω τους ανέμους, σπίτι μου είναι ο ουρανός. Κρυώνω, παγώνω, μονάχος κι αδιανός. Chaque œuvre a une naissance différente. Parfois, j'ai une naissance littéraire, une naissance visuelle, une naissance... Il y a beaucoup d'épisodes. Cette fois-ci, je suis parti de la musique et j'ai uniquement travaillé la musique. J'ai pas du tout pensé à l'univers de la rue Athéna. J'ai pas du tout pensé à un univers spécialement grec. Je crois que le poème, qui est superbe, et la musique contiennent toute l'essence et la magie de la Grèce.
πήρα όλους και έψαχνα φορμή να ακολουθήσουμε την ίδια διαδρομή πίσω απ' τις μάντρες κάτω στο ψυρί βρήκαν 3 άντρες χτυπημένους με σφυρί γίναν 3 φόβοι και με κυνηγούν 3 αστυνόμοι εμένα ψάχνουνε να βρουν πίσω απ' τις μάντρες κάτω στο ψυρί κοιμάμαι μόνη και έχω νιώσει σαν καιρή. Donc moi, cette fois-ci, je me suis inspiré de la musique comme j'aurais pris un cycle musical de Schumann, de Schubert ou de Mahler. Et j'ai travaillé vraiment sur, bien sûr, un peu le sens des poèmes, mais surtout sur la musicalité, la transposition vocale, ce quatuor vocal, l'intérêt de la clarinette, de piano, de la flûte. Et j'ai fait un travail de musicologue, parce que je crois que c'est une très grande musique de Kadzidakis. Τα πόδια σου ανοιχτά, θα έχω τα χέρια μου σφιχτά. Θα έχεις τα πόδια σου ανοιχτά, θα έχω τα χέρια μου σφιχτά.